Ξεχάστε τις συνηθισμένες γεμιστές πιπεριές. Σήμερα θα σας δείξω μια πανεύκολη συνταγή με κρεμώδη γέμιση τυριών που θα γίνει η αγαπημένη σας. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι και επισκέπτες του καναλιού. Είμαστε στο Melody of Taste του Ιταλμπίνα, τον Πελοπίδα Τόκοτα τη Λίζα και σας καλωσορίζω πάλι στην κουζίνα μου. Σήμερα φτιάχνουμε αυτές τις λαχταριστές, απίθανες στη γεύση πιπεριές φλωρίνης, γεμιστές με τυριά. Ένα ορεκτικό που αγαπάνε όλοι. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να ξεκινήσουμε. Και να ξεκινήσουμε τη διαδικασία, βάζουμε το φούρνο να προθερμαίνεται στους 200 βαθμούς στις αντιστάσεις. Και πάμε να προετοιμάσουμε τις πιπεριές μας. Αυτές είναι πιπεριές φλωρίνης. Συνολικά έχω 7 γιατί τόσο χωράει το ταψί μου. Τις έχω πλύνει, τις έχω στεγνώσει και τώρα θα σας δείξω πώς να το κόψουμε, αν και θα το ξέρετε. Λοιπόν, παίρνω μία πιπεριά, κόβω εδώ στο κοτσάνι, αλλά όχι μέχρι το τέλος, για να κρατιέται, και μετά παίρνω και κόβω κάθετα. Καθαρίζω από τους σπόρους, που καθαρίζεται αρκετά εύκολα. Και έχω μία πιπεριά η οποία είναι έτοιμη να τη γεμίσω. Και αυτή τη διαδικασία θα κάνω με όλες τις υπόλοιπες πιπεριές. Έχω ετοιμάσει όλες τις πιπεριές και πάμε να τις βάλουμε στο ταψί. Πήρα ένα ταψί που θα χωρέσουν στη σειρά όλες οι πιπεριές μου. Βάζω περίπου ένα κουτάλι της σούπας ελαιόλαδο. Απλώνω λίγο. Ωραία. Και τη στρώνω με το κομμένο σημείο προς τα πάνω, εννοείται. Και βάζω με αυτόν τον τρόπο για να χωρέσουν όλες καλύτερα. Είναι έτοιμες οι πιπεριές και πάμε να φτιάξουμε τη γέμιση. Εδώ έχω ντοματίνια, τα οποία είναι βελανίδι, είναι πιο γλυκά. Έχω υπολογίσει από 2 ντοματίνια για την κάθε πιπεριά και θα τις ψιλοκόψω. Σε μικρά καρεδάκια. Πολύ αρωματικά, δηλαδή στα 4 και μετά κόβω. Και συνεχίζω με όλες τις ντομάτες με αυτόν τον τρόπο. Και ελάτε να φτιάξουμε τώρα τη γέμιση. Εδώ έχω 200 γραμμάρια φέτα, την οποία τη σπάω με τα χέρια. Επίσης, 200 γραμμάρια ανθότυρο. Επίσης το σπάω. ...200 γραμμάρια κασέρι ή μοτσαρέλα, ό,τι σας αρέσει. Εγώ προτιμώ το κασέρι. 200 γραμμάρια στραγγιστό γιαούρτι.
ντοματίνια κομμένα κύβους και τα μπαχαρικά μου που είναι ρίγανη, ένα κουταλάκι του γλυκού, όχι πολύ γεμάτο, πάπρικα κόκκινη γλυκιά, μισό κουταλάκι του γλυκού πάπρικα καυτερή ή λιγότερο αν δεν σας αρέσει, μαύρο πιπέρι, προαιρετικά λίγη σκόνη σκόρδο. Το βάζω όλο μέσα. Μερικοί βάζουν αυγό για να συγκρατήσει τη γέμιση. Εμένα δεν μου αρέσει το αυγό μέσα σε αυτή τη γέμιση και έτσι βάζω κασέρι το οποίο λιώνει και συγκρατεί την γέμιση. Δοκιμάζω το αλάτι και αν χρειάζεται προσθέτω και ένα κουτάλι της σούπας ελαιόλαδο. Ανακατεύω όλα πάρα πολύ καλά και είναι έτοιμη η γέμισή μας. Και αρχίζουμε και το γεμίζουμε. Απλώνουμε. Με αυτόν τον τρόπο σκλίνουμε λιγάκι. Μοιράζουμε σε όλες τις πιπεριές ανάλογα με το μέγεθος και αν θα μας μείνει θα τα συμπληρώσουμε. Αφού τις έχω γεμίσει, αρχίζω και συμπληρώνω. Λοιπόν, τις στρώνουμε ωραία. Περιχύνουμε με λίγο λαδάκι. Και είναι έτοιμες να ψηθούν. Και μπαίνει στο φούρνο στους 200 βαθμούς για 30 λεπτά. Και καλή μας επιτυχία. Πέρασαν 30 λεπτά, θα βγάλουμε να τα ελέγξουμε. Με ένα κοφτερό μαχαιράκι τρυπάμε για να δούμε αν έχουν μαλακώσει. Έχουν μαλακώσει, αλλά αν θα τα βάλουμε για άλλο 1/4 θα είναι σούπερ. Και βάζω για άλλο 1/4. Πέρασε η ώρα. Συνολικά χρειαστήκαμε 45 λεπτά. Δείτε λοιπόν το αριστούργημα που έχουμε φτιάξει. Χωρίς σχόλιο αυτό. Και το μόνο που μένει είναι να το σερβίρουμε εννοείται. Και τώρα θα τα σερβίρουμε. Βάζουμε και ένα ντεκόρ από κλονάρια
από φρέσκα ρίγανη και πάμε να τα κόψουμε. Βλέπετε πόσο εύκολα κόπηκε, που σημαίνει ότι οι πιπεριές έχουν ψηθεί. Θα δείτε πόσο λαχταριστό είναι. Τα τυριά που είναι μέσα. Έχει λιώσει το κασέρι, έχει αγκαλιάσει όλα τα τυριά και εννοείται ότι θα το δοκιμάσουμε τώρα. Και το δοκιμάζω. Πύραυλος και αεροπλάνο και ό,τι δηλαδή, τι να πω. Το μόνο που μπορώ να κάνω είναι κόλλα 5 Αλβίνα, για άλλη μια φορά κόλλα 5 ξανά και μπράβο σου και πώς τα καταφέρνεις και γεια στα χέρια σου. Και εσείς που θα το φτιάξετε με αυτή τη συνταγή, έτσι όπως τα δείχνω ακριβώς, θα σας προσκυνάνε όλοι ή στο τραπέζι η οικογένεια και εσείς οι ίδιες θα λέτε καμαρώνω για την πάρτι μου. Λοιπόν, και πάμε να πούμε 2 μικρά μυστικά. Έχετε να πείτε κάτι ή μήπως να πω εγώ? Λοιπόν, κορίτσια μου, όλοι μας ξέρουμε πολύ καλά αυτό το ορεκτικό. Για μένα ορεκτικό είναι, εντάξει, να μην σπάω τους νόμους και κανόνες. Λοιπόν, ωστόσο, μία τέτοια μεγάλη πιπεριά με ένα κομμάτι σπιτικό ψωμί φρυγανισμένο, στην ηλικία μας, που είμαστε μικρά κορίτσια, λοιπόν, είναι ένα πλήρες γεύμα. Τα έχει όλα. Δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω. Τώρα, αν θέλετε να το συνοδέψετε με τηγανιτή πατάτα, μπορείτε να το κάνετε. Αλλά, για να καταλάβετε όλες τις γεύσεις, όλο αυτό το βάθος που έχει το συγκεκριμένο πιάτο, πρέπει να το φάτε όπως είναι, σκέτο. Με λίγο ψωμάκι. Άντε και μία μπυρίτσα, λέω εγώ τώρα. Λοιπόν, μυστικά δεν υπάρχουν, από την άποψη ότι σε όλους βγαίνουν. Είναι ένα πάρα πολύ εύκολο και γρήγορο πιάτο, όμως η διαφορά είναι στα τυριά. Πολλές νοικοκυρές βάζουν μέσα στη γέμιση, για να συγκρατήσει όλο αυτό το μείγμα, βάζουν αυγό. Εγώ το αυγό δεν το θέλω εκεί, ξέρετε. Λοιπόν, παρένθεση, εγώ τα αυγά αγαπάω πάρα πολύ, μ' αρέσουν πάρα πολύ, τρώω κάθε μέρα ένα αυγό μελάτο, οπωσδήποτε, εκτός κάποιες εξαιρέσεις, πολύ σπάνιες. Λοιπόν, μ' αρέσει πάρα πολύ το αυγό, ωστόσο δεν το μπορώ το αυγό να συνδυάζω με κάποια υλικά τα οποία πιστεύω ότι δεν συνδυάζονται. Έτσι, εγώ γενικά το αυγό έχω συνδυάσει περισσότερο με τη ζαχαροπλαστική παρά με τη μαγειρική. Ωστόσο κάποια πράγματα χρειάζονται. Έτσι, δεν το λέω, δεν είναι απόλυτο αυτό που σας λέω, αλλά αν μπορώ να το αποφύγω, είτε στις πανακόπιτα, σας έχω πει πολλές φορές, όλες τις πίτες που φτιάχνουμε παραδοσιακές, δεν μπορώ. Όταν αρχίζω και βλέπω 6 αυγά, βάλτε 6 αυγά. Ποια 6 αυγά, δηλαδή τι θα φάμε, ομελέτα? Δηλαδή το αυγό από μόνο του έχει πάρα πολύ δυνατή γεύση, που σημαίνει ότι όπου και να το βάλεις, και ειδικά αν είναι σε μεγάλη ποσότητα, λοιπόν αμέσως αλλάζει και η υφή αλλάζει, αλλά κυρίως αλλάζει η γεύση. Οπότε χάνεις την ουσία, ας πούμε το σπανάκι. Τι το θέλει το σπανάκι το αυγό? Σύνδεσέ το με τυρί. Θέλεις, εφόσον βάζεις τυριά μέσα, όταν δεν το κάνεις νηστίσιμο, έτσι. Λοιπόν, τι βάζεις στη φέτα? Μαζί με τη φέτα βάλε λίγο κασέρι. Είναι ουδέτερο τυρί, δηλαδή είναι ωραίο και θα σου συγκρατήσει. Αν φοβάσαι ότι η γέμισή σου θα είναι, δεν θα κρατάει τέλος πάντων, αλλά και να μην κρατάει δεν πειράζει, δεν μας βάζει κανένας τέτοιο πιστόλι στο κρόταφο. Λοιπόν, και
αυτό που μπορείτε να κάνετε είναι να παίξετε με τα τυριά. Εγώ προτίμησα, ξέρω πολλές, ξέρω συνταγές οι οποίες λένε 400 γραμμάρια φέτα. Ποιος είναι ο λόγος 400 γραμμάρια φέτα? Έτσι, πάρτε 200, πάρτε light και μαζί συμπληρώστε με 200 γραμμάρια ανθότυρο ανάλατο. Super wow! Συμπληρώστε και λίγο κασέρι, βάλτε λίγο αλατάκι παραπάνω. Λίγο όμως, δεν χρειάζεται παραπάνω. Να ξέρετε ότι στην ηλικία μας, για δεύτερη φορά το λέω αυτό, λοιπόν, μην πετάτε ντομάτες, είναι και όριμες. Λοιπόν, 5 γραμμάρια... 5 γραμμάρια αλάτι είναι το ημερήσια ποσότητα. Γενικά δεν έχει να κάνει με ηλικίες για όλους. Λοιπόν, οπότε, εφόσον βάλαμε τυρί, φέτα που έχει από μόνο της αλάτι, έτσι, ακόμα και λάι θα βάλετε, μέσα στην άρμη είναι. Οπότε, λίγο αλατάκι επιτρέπετε, λίγο. Οπότε, παίξτε με τα τυριά. Οπωσδήποτε προτείνω την ντομάτα ψιλοκομμένη, αλλά εάν έχετε δικές σας ντομάτες και είστε σίγουροι ότι είναι γλυκές, βάλτε τες. Αν όχι, παίρνετε το βελανίδι που είναι πάντα πάρα πολύ γλυκές, τα ντοματίνια, και σας κάνουν σούπερ αποτέλεσμα. Λοιπόν, επίσης, αυτό που μπορείτε να βάλετε, που θα το απογειώσει εντελώς, εγώ δεν το έβαλα γιατί θα έρθει ο γιος μου να το πάρει και δεν τρώνε πολύ τα καυτερά, να βάλετε μπούκοβο μέσα, το ταιριάζει. Δηλαδή ουσιαστικά τι κάνετε, φτιάχνετε ένα μπουγιουρντί με τα τυριά και το γεμίσετε τις πιπεριές φλωρίνης. Το πιο ελληνικό έδεσμα, το πιο ελληνικό ορεκτικό, μη μιλήσει κανένας. Εννοώ από τους ξένους, μη μιλήσει κανένας. Δηλαδή τέτοια γεύση, από πιπεριά είναι γλυκιά. Αυτή η γεύση είναι, τι να πω, των τυριών είναι βελούδο, πραγματικά. Λοιπόν, και είδατε ότι έβαλα και 200 γραμμάρια γιαούρτι. Και όπως σας είπα και στο προηγούμενο βίντεο, το γιαούρτι εγώ παίρνω χωρίς λακτόζη με 2% λιπαρά. Τώρα, εσείς αν δεν έχετε θέμα, βάλτε στραγγιστό γιαούρτι πλήρες 200 γραμμάρια. Λοιπόν, ψήνουμε 20 λεπτά, ψήνουμε 25 λεπτά, μετά από 25 λεπτά το τρυπάτε με ένα κοφτερό μαχαιράκι να βυθίζεται αμέσως, να μην βρίσκει αντίσταση. Μόνο τότε οι πιπεριές είναι έτοιμες. Εγώ δεν έβγαλα τη φλούδα γιατί υπάρχει άλλη συνταγή οι οποίες προψύνονται οι πιπεριές και βγάζουν την πέτσα, γεμίζουν μετά με τυριά και στο φούρνο για 5-10 λεπτά ίσα ίσα για να λιώσουν τα τυριά. Εγώ δεν κάνω αυτή την συνταγή, κάνω μαζί με την πέτσα. Αν σας ενοχλεί η πέτσα και δεν μπορείτε να τη φάτε, βγαίνει πάρα πολύ εύκολα με ένα μαχαιράκι την ώρα που το τρώτε. Λοιπόν, αυτά ήθελα να σας πω. Πιστεύω ότι σας έχω μία πρόταση πάρα πολύ ωραία. Μπορεί να μην είναι η πιο οικονομική, όμως υπάρχουν λύσεις και το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Αντί για φέτα να πάρετε λευκό τυρί, λοιπόν, που είναι δύο φορές πιο οικονομικό από τη φέτα. Λοιπόν, και ούτω καθεξής. Δηλαδή η καλή νοικοκυρά ξέρει να κάνει οικονομία, το ξέρετε πολύ καλά, ίσως και καλύτερα από μένα. Λοιπόν, και φτιάχνετε ένα ορεκτικό που θα χαρεί όλη η οικογένεια. Ψήνουμε στους 225 λεπτά, μετά τρυπάμε με κοφτερό μαχαιράκι, βλέπουμε αν βυθίζεται εύκολα, ξαναβάζουμε για 1/4 για να είμαστε πιο σίγουροι και το βγάζετε, αφήνετε λίγο να κρυώσει και ξέρετε πολύ καλά τρώγεται και ζεστό και κρύο. Λοιπόν, αυτή ήταν η σημερινή μου πρόταση. Ελπίζω να την αγκαλιάσετε όπως αγκαλιάσετε και το προηγούμενο βίντεο με μπασουνάκια από κολοκυθάκια. Και αν θέλετε κάτι με κολοκυθάκια, πείτε μου στα σχόλια να δείξω και κάποια άλλη συνταγή. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα, το Κοτέτσι και τη Λίζα. Και σας αποχαιρετάμε και σας ευχόμαστε καλή συνέχεια, τα φιλιά μου και την αγάπη μου, γεια σας.